θέλω να κάνω τούτο πράγμα και να μπορείς να το κάνεις και να υπάρχει τούτη οργάνωση ρε φίλε, τούτη οργάνωση που να έχεις το freedom, δηλαδή και financial freedom, αλλά και εγκαλυμμένα τα responsibilities σου. Δηλαδή έντια να εγγύεις τους πάντες και να πεις πάει και ρε πας στη σημαία και πάω στον παλαιάπιο μοχίτος. Όχι μπρο, λειτουργά το shit σου, το πλάνο σου αυτοματοποιημένο με την καθοδήγηση σου και την επίβλεψη σου, όχι τέγια στο αέρα, είναι έτσι πράγμα, μύθος το να... Το που λαλούν οι μητσί ρε φίλε, μπρο, passive income, να παίζουν όλη μέρα και έρχονται λεφτά. Ναι, καλό, καλό. Φίλε, δεν είναι έτσι πράγμα, να επιβλέπεις, να κάνεις τα shit σου, αλλά το χρόνο που να φτιάχνεις όποτε θέλεις χρόνο για σένα. Τούτον το freedom για μένα εννοείται σου λαλώ για κότερα τώρα και private jets, αλλά ρε μπρο να με θωρείς τιμές στα σούπερ μάρκετ, να στα αρχίδια σου, να μπεις να δεις Χριστούγεννα ρε φίλε, εντάξει, μπαίνεις σε ένα κατάστημα να πεις μπρο τούτον, φέρ μου τα, βάρ μου τα στο ταμείο, να κάνω δώρο ρε φίλε στα ξάρφια μου, χαλαρός ρε φίλε. Θέλω να πάω στα βουνά ρε φίλε, να χαλαρώσω και αν αρκιλέ και να κλείσω μια φτωμάντια και να κάνω και ένα podcast μου. Τούτο freedom of choice. Καταλάβω. Τούτον το freedom. Freedom of choice και freedom Mentally. ναι, να μην νιώθεις την πίεση της κοινωνίας ότι πρέπει να κάνεις κάτι και πρέπει να κάνεις κάτι που θέλουν εκείνοι όλοι